Ισορροπημένη γυναίκα. Πολύ πλατή το θέμα μας και υπάρχει ένας φόβος να μην πλατιάσω. Θα δούμε όμως τη σημαντικότητα της ισορροπίας στη ζωή και πόσο ευαίσθητη είναι η ισορροπία, και μετά θα δούμε πώς μπορεί να ισορροπήσει η γυναίκα στους διάφορους ρόλους της. Πώς να τολμήσω όμως εγώ, έτσι όπως με βλέπετε, να μιλήσω για την ισορροπημένη γυναίκα? Όταν η μία κόρη μου ήταν μικρή, ήρθε και μας πούλησε κάτι αυτοσχέδια εισιτήρια. Ήταν για μία παράσταση που θα γινόταν στο διπλανό δωμάτιο, είχε 3 καρέκλες, ήταν υπόθεση οικογενειακή. Ξεκίνησε η παράσταση με το νούμερο της σχηνοβασίας. Να περπατήσει σε τεντωμένο σκηνή. Είχε απλώσει λοιπόν ένα σκηνή κάτω στο πάτωμα και με την ανάλογη προσοχή ως προς τον κίνδυνο που διέτρεχε, περπάτησε αυτό το σκηνή απ' άκρη σ' άκρη και διέσχισε την απόσταση των 2 μέτρων, ταλαντευόμενη, ισορροπώντας, στεκόμενη για να ξαναπάρει θάρρος, και τερμάτισε θριαμβευτικά πετώντας τα χέρια της ψηλά. Φοβάμαι όμως μήπως κάπως έτσι θα μιλήσω εγώ σήμερα για την ισορροπημένη γυναίκα. Η ζωή, λένε, είναι μια ισορροπία ανάμεσα στο να κρατάς κάτι με επιμονή και να το αφήσεις να φύγει. 2 διαφορετικά πράγματα. Η ζωή είναι η ισορροπία ανάμεσα στο να κρατάς κάτι με υπομονή και να το αφήσεις να φύγει. Τι σημαίνει άραγε? Διάβασα πρόσφατα για το σύμπαν. Ένας γνωστός αστροφυσικός, το οποίο το όνομα ξέχασα να κρατήσω, εξηγούσε ότι δεν μπορούμε να μην παραδεχτούμε την ύπαρξη του δημιουργού. Αυτά μας αρέσουν εμάς και πάνω που τα διαβάζουμε, ακόμη και αν είναι επιστημονικά και δεν τα καταλαβαίνουμε. Η ισορροπία, λέει, ανάμεσα στην ύλη και την αντιύλη δείχνει σχεδιασμό. Να πω την αλήθεια, δεν ξέρω τι είναι αντιύλη. Μέχρι πρόσφατα νόμιζα ότι ήξερα τι είναι ύλη. Αλλά τελευταία άκουσα ότι η ύλη, όπως την ξέρουμε, δεν υπάρχει. Είναι ενέργεια. Και εκεί μπερδεύτηκα γιατί δεν ήξερα τι παχαίνει. Λοιπόν, η ισορροπία ανάμεσα στην ύλη και την αντιύλη δείχνει σχεδιασμό και την ύπαρξη δημιουργού. Επίσης, είπε αυτός ο αστροφυσικός, η ένταση, άλλο ένα πράγμα που δεν καταλαβαίνω, των βαρυτικών δυνάμεων είναι σε τέτοια ένταση που αν ήταν λίγο μεγαλύτερες ή λίγο μικρότερες θα κατέληγε το σύμπαν να διαλυθεί ή να συμπυκνωθεί τόσο που να γίνει μια μαύρη τρύπα. Καταπληκτική λοιπόν η ισορροπία δυνάμεων και καθοριστική για την ύπαρξή μας, διότι αν δεν υπήρχε αυτή η ισορροπία εμείς δεν θα ήμασταν εδώ τώρα. Επίσης διάβασα ότι το μυστικό να κρατήσεις την ισορροπία σου είναι να αντιληφθείς ότι μπορεί να πέσεις. Τόσο απλό. Ότι χάνεται η ισορροπία. Τι είναι η ισορροπία? Η κατάσταση υλικού σώματος ή μηχανικού συστήματος, το οποίο κάτω από την επίδραση δυνάμεων που εξουδετερώνονται αμοιβαία παραμένει στην ίδια θέση η διάταξη. Και ποιος είναι ο φόβος μας? Μήπως και ανατραπεί αυτή η ισορροπία? Είτε τη διανοητική μας, η ορμονική μας, η οικονομική μας, η ψυχική μας, η πνευματική μας, τα θέλουμε όλα ισορροπημένα. Αυτός είναι ένας φόβος. Και ένας προσβλητικός χαρακτηρισμός. Να μας πούνε ανισόρροπες. Στα αγγλικά η λέξη είναι balance. Και εμείς λέμε μπαλάντσα. Και αμέσως έκανε συνεργό και πήγε σε κάποιον που έχασε την ισορροπία του πολλές χιλιάδες χρόνια πριν.
Θα σας πω γι' αυτό. Λοιπόν, η ισορροπία, είπαμε, είναι λεπτή, είναι εύθραυστη και αυτά είναι τα δύο χαρακτηριστικά επίθετα που τη χαρακτηρίζουν. Και παρατήρησα ότι είναι γυναίκα η ισορροπία. Εύθραυστη, λεπτή και σε γενοστιλικό. Πάμε πίσω πάλι σε αυτό που είπαμε ότι έκανα το συνειρμό με κάποιον που έζησε χιλιάδες χρόνια πριν. Ζυγίστηκες στην πλάστικα και βρέθηκες ελλειπής. Ήταν αυτό δάχτυλο εκείνο που έγραψε στον τοίχο στη Βαβυλώνα με ναι, και έμφαση. Ποιος ήταν? Ο Βαλτάσαρ, ο γιος του Ναβουχοδονόσορα, υπέροχη η ιστορία, διαβάστε την, εξαιρετική. Θυμάστε ο Ναβουχοδονόσορα είχε μετανιώσει, είχε διακηρύξει τον Θεό του Ισραήλ ως τον Θεό, τον ένα και μοναδικό. Έρχεται ο Βαλτάσαρ και σαν οδοστρωτήρας τα ακυρώνει όλα. Κάνει ένα γλέντι τεράστιο, πίνουνε από τα ιερά σκεύη του ναού και εκείνο το βράδυ βγαίνει το χέρι στον τοίχο και λέει ζυγίστηκες στην πλάστικα και βρέθηκες ελλειπής. Τι έκανε? Έχασε την ισορροπία του. Λάτρεψε ο Βαλτάσαρ ό,τι είδους Θεό μπορούσε να βρει κατασκευασμένο ή να κατασκευάσει. Μας λέει τα υλικά ένα-ένα και λες αυτό τι είναι, πλεονασμός να μας πει αν ήταν και ξύλινα και πέτρινα και χάλκινα και χρυσά. Ναι, φοβερό. Έχασε λοιπόν την ισορροπία του ο βασιλιάς Βαλτάσαρ. Λάτρεψε λάθος και βεβήλωσε ιερά. Και τι του λέει ο Κύριος? Ζυγίστηκες. Την έχασες την ισορροπία σου. Βρέθηκες ελλειπής. Εκείνο το βράδυ, θυμάστε ο Δανίλ καλέστηκε να διαβάσει, να ερμηνεύσει τη γραφή στον τοίχο και εκείνο το βράδυ πέθανε ο Βαλτάσαρ και η βασιλεία του διαιρέθηκε στους Μήδους και στους Πέρσες. Ζυγίστηκε στην πλάστικα. Θα σκεφτούμε όμως ότι εμείς εδώ δεν διατρέχουμε κανένα τέτοιο κίνδυνο, καθώς δεν είμαστε τίποτα άλλο παρά μερικές γυναίκες απλές, πιστές, που έχουμε το Λόγο του Θεού, τον νόμο του στα χέρια, που προσπαθούμε και επιδιώκουμε να τον υπακούμε. Εμείς εδώ είμαστε ισορροπημένες, τουλάχιστον καλύτερα από κάποιους άλλους που δεν είναι εδώ. Γιατί όλοι ισορροπημένοι είμαστε εδώ. Είναι έτσι. Πολλές φορές ο Θεός, το Λόγο του, ίσως τις περισσότερες, και τις περισσότερες που μίλησε μέσα από τους προφήτες του, ανακαλεί τον λαό του σε ισορροπία. Θυμάστε, αυτή λέει είναι η νηστεία που θέλω εγώ, αυτό σας ζήτησα στον Ισαΐα. Και μετά ο Κύριος στον Μάρκο, στο δεύτερο κεφάλαιο, απαντά σε αυτούς που τον κατηγορούν. Το Σάββατο έγινε για τον άνθρωπο και όχι ο άνθρωπος για το Σάββατο. Και θυμάστε πότε το είπε? Βεβαίως και η εντολή ήταν να σέβονται τα Σάββατα και είναι πολύ σημαντικό για το Θεό που μας αγαπάει να σεβόμαστε τα Σάββατα, γιατί για μας το έκανε. Για να το σκεφτόμαστε μεν, αλλά γιατί χρειαζόμαστε τα Σάββατά μας. Και βέβαια ενώ είναι η εντολή αυτή, ο ίδιος ο Κύριος τους λέει, σκεφτείτε για ποιο λόγο είναι τα Σάββατα. Γιατί τον κατηγόρησαν ότι θεράπευσε κάποιον την ημέρα του Σαββάτου. Βλέπουμε την ανισορροπία. Κρατώντας τον νόμο, κρίνουν τον ίδιο τον νομοθέτη για να του πούνε εδώ την πάτησες. Επίσης θυμάστε όταν ο Κύριος περνάει με τους μαθητές του μέσα από ένα χωράφι και είναι μάλλον μια εποχή λίγο πριν το θερισμό και αυτοί τσιμπάνε μερικά στάχη και τα βάζουν στο στόμα τους. Κάνατε λάθος λέει και λοιπά, και εκεί ο Κύριος τους επιπλήττει. Επίσης τους λέει ουέ, αυτά τα ουέ του Θεού εις εσάς γραμματείς και φαρισαίοι υποκριτές, κρατήστε τη λέξη υποκριτές, διότι αποδεκατίζετε το δυόσμο, τον άνηθο και τον κείμενο
και αφήσατε τα βαρύτερα του νόμου. Βλέπετε πάλι την μπαλάντζα. Τα βαρύτερα του νόμου τα αφήσατε. Οι υποκριτές τι αφήσανε? Την κρίση, το έλεος και την πίστη. Εμείς αφήσαμε το έλεος, εμείς που πανηγυρίζουμε στην αλήθεια ότι το έλεος του είναι καινούριο κάθε πρωί για μας, όχι για όλους. Βλέπετε πώς ανισορροπούμε. Αν δείχναμε 1/10 από το έλεος που λάβαμε στους αδελφούς μας, και συνεχίζει ο Κύριος, αυτά έπρεπε να κάνετε και εκείνα να μην τα αφήνετε. Δεν τους λέει περάστε από εδώ, ισορροπία. Και αλλού τους λέει καταπίνετε την κάμηλο και διηλίζετε τον κόνοπα. Μιχαίας 6-7. Με τι να έρθω μπροστά στον Κύριο? Να δώσω θυσία μοσχάρια, χιλιάδες κρυάρια, μυριάδες ποταμών λαδιού? Το συνεχίζει, το κάνει πιο σκληρό. Να δώσω τον πρωτότοκό μου, τον καρπό της κοιλιάς μου για την αμαρτία της ψυχής μου? Wow, πρόθυμη για όλα. Και η απάντηση στο εδάφιο 8. Σου έδειξε, άνθρωπε, τι είναι καλό και τι ζητά ο Κύριος από σένα, ή μη να πράττεις το δίκαιο και να αγαπάς έλεος και να περπατάς ταπεινά με το Θεό σου. Θα προσέξατε ότι όταν φτάνουμε σε αυτές τις αλήθειες, ακριβώς αυτό που ζητάει Θεός, τα λέω και γρήγορα γιατί τα ξέρουμε. Αλλά για να τα δούμε λίγο. Τι ζητά ο Κύριος? Ή μη να πράττεις το δίκαιο, να αγαπάς έλεος, όχι να το κάνω το έλεος έτσι γιατί δεν μπορώ να κάνω και έλεος, τον βρήκα μπροστά μου, και να περπατάς ταπεινά με το Θεό σου. Είναι μικρές πράξεις, έτσι νομίζουμε, καθημερινές, αλλά μεγίστης αξίας για το Θεό. Μα εμείς είμαστε πρόθυμες για μεγάλες θυσίες. Και απαντάει ο Κύριος, δεν τις θέλω τις θυσίες σας. Δεν εφραίνεται, λέει, σε ολοκαυτώματα ζώων και θυσίες, αλλά σε πνεύμα συντετριμμένο. Μια λέξη που δεν αρέσει σε καμία μας, ούτε στον κόσμο εκεί έξω, γιατί το παρερμηνεύουμε. Το πνεύμα το συντετριμένο είναι το μόνο πνεύμα που μπορεί να σταθεί μπροστά στο Θεό, γιατί σημαίνει αναγνωρίζω. Ψάλαμε για την αγιότητά του και λέγαμε με τη στρατηγούλα, καταλαβαίνουμε τι είναι αγιώτης του Θεού. Ή το λέμε επειδή είναι μια λέξη που ταιριάζει στους ύμνους και σε θρησκευτικές εκφράσεις. Θυμάστε τι έλεγε ο Κωστής Νικολάου? Να γονατίζω και όρθιος να ζω. Αυτό είναι το συντετριμένο πνεύμα. Μας θέλει όρθιους, αλλά για να μπορέσουμε να είμαστε όρθιοι πρέπει πρώτα να νιώσουμε αυτή τη συντριβή μπροστά στον Κύριο. Ο λόγος του λοιπόν φέρνει ισορροπία. Αλλά αν δεν πατήσω μόνο στην αλήθεια του, χάνεται η ισορροπία μας. Δεν προβληματιζόμαστε πάντα για εκείνο το ιότα εν, να μην αλλάξει αυτό το ιότα εν. Είναι γιατί μόλις μπει οτιδήποτε άλλο, η ισορροπία ανατρέπεται. Είχα ένα βιντεάκι που η Χαρά το ξέχασε να το δείξει, όπου δείχνει να ισορροπείται κάτι ξεκινώντας από ένα φτερό, ισορροπεί, κάνει ένα κατασκεύασμα το οποίο είναι 2 μέτρα μακρύ και πόσο είμαι εγώ? 3. Και 3 μέτρα ψηλό. Και αφού αυτό είναι ένα καταπληκτικό πράγμα, μπορείτε να το δείτε στο YouTube, περπατάει θριαμβευτικά η κυρία, τη χειροκροτούνε που το έφτιαξε όλο αυτό και πηγαίνει και παίρνει το φτερό. Και φεύγουν όλα μόνο μιας. Ποιο? Το φτερό. Ιότα εν. Φτερό φαίνεται. Δεν μας αρέσουν να είναι τόσο ευαίσθητα τα πράγματα,
αλλά είναι να θυμόμαστε όσο πιστεύουμε και ξέρουμε ότι θα πέσουμε, τότε ισορροπούμε. Λοιπόν, αιτία να ξεφύγω από την ισορροπία, να πάρω τον λόγο του Θεού και να τον εφαρμόσω σαν μέτρο για τον έλεγχο του άλλου. Ο λόγος του είναι για να φωτίζει τα δικά μου μονοπάτια, να μου λέει που πηγαίνω εγώ λάθος, αν εγώ έχω αμελήσει το έλεος και τη δικαιοσύνη και την πίστη. Ο Μάρκ Τουέιν είπε, πολλοί ασχολούνται και κουράζονται για να κατανοήσουν κάποια δυσνόητα κομμάτια της βίβλου. Έχουμε βρεθεί σε τέτοιες συμμελέτες καμιά φορά που ήταν αντωνυμία, ήταν έτσι. Εγώ, λέει ο Μάρκ Τουέιν, αντίθετα προβληματίζομαι μετά εύκολα τα κομμάτια, αυτά που τα κατανοώ πολύ καλά. Η βίβλος δεν μας διδάσκει για τη συγχώρεση, για να συζητάμε για αυτήν, αλλά για να συγχωρούμε. Τόσο απλά. Δεν μας διδάσκει για ειρήνη, για να ψάλουμε για αυτήν, αφότου ειρήνη κλπ. Αλλά για να βιώνουμε την ειρήνη του μέσα στη θύελλα. Θυμάστε τον πίνακα που μας έδειξε χθες η Αγνή. Ο λόγος του να κατοικεί εν ημί πλουσίως και να δίνει καρπό. Απλά αυτά με προβληματίζουν ο Μάρκ Τουέιν. Και πιστεύω ότι και εκεί και εμείς εκεί εκτρεπόμαστε. Φτιάχνουμε τη δικιά μας αλήθεια, την σχετική, που μας βολεύει, που επιτρέπει στην καμήλα να περάσει στο σουρωτήρι και κατά κάποιον μαγικό τρόπο να μπορεί να πιάνει το κουνούπι. Η Αργεντίνα συγγραφέας Κλαούντια Πινέιρο γράφει στην αφιέρωση ενός βιβλίου της και με προβλημάτισε πολύ η αφιέρωση, σε εκείνους που κατασκεύασαν ένα δικό τους καθεδρικό χωρίς Θεό. Δεν είναι ξεκάρφωτο, θα δούμε γιατί με προβλημάτισε αυτή η φράση. Πάω ξανά σε εκείνους που κατασκεύασαν τον δικό τους καθεδρικό χωρίς Θεό. Όλα είναι εκεί. Σύμβολα και μεγαλοπρέπεια και σκεύη ιερά, αλλά χωρίς Θεό. Ο Κύριος μας είπε όμως ότι δεν κατοικεί σε καθεδρικούς ούτε σε ναούς, αλλά κατοικεί εν ημίν. Είμαστε δικός του ναός. Κατοικεί ο καθεδρικός. Έχει τη λέξη έδρα, από εκεί είναι. Έτσι. Ποιος κατοικεί? Βέβαια, εμείς κάνουμε τους καθεδρικούς γιατί είναι εκεί που κατοικεί ο Αρχιεπίσκοπος, δεν ξέρω τι. Έτσι. Εμείς τώρα είμαστε ο ναός του Θεού. Εμείς είμαστε ο καθεδρικός. Και εν ημίν κατοικεί εκείνος ο Θεός. Μην βεβηλώνουμε λοιπόν τον ναό του. Είτε τον δικό μας, ή της αδελφής μας. Η κάθε μια από εμάς είμαστε καθεδρικός του. Μην επιτρέψουμε σε κανέναν να βεβηλώσει τον ναό μας. Όποιος κι αν είναι. Να θυμόμαστε επίσης ποιος είναι εμείς, ποιος κάθεται στο θρόνο. Αυτό να το κρατήσουμε γιατί με αυτό θα τελειώσουμε. Και τώρα ο ναός και οι λειτουργίες του. Ο ναός και οι λειτουργίες του. Οι τελετές, αυτά που κάνουμε. Βλέπετε ότι πόσο μπορούμε να δούμε την εικόνα του ναού. Ο ναός έχει λειτουργίες, ο ναός έχει τελετές. Ο ναός του Θεού, εμείς έχουμε τις λειτουργίες μας, έχουμε τις τελετές μας. Πόσες λειτουργίες καλούμαστε λοιπόν να κάνουμε και να τελέσουμε? Είμαι σύζυγος, είμαι μητέρα, είμαι κόρη, είμαι αδελφή, είμαι επαγγελματίας, είμαι καλλιτέχνης που δεν είμαι, παιδαγωγός, σεφ.
Είμαι πλησίον. Τι υπέροχη τελετουργία. Είμαι γυναίκα. Μπορεί μια γυναίκα να μοιράσει το χρόνο της και να μοιραστεί τους ρόλους της, να αξιολογήσει τους διάφορους ρόλους και να δώσει βάρος στα πιο σημαντικά. Μπορείς να αποφασίσεις εσύ, εγώ, ποια είναι τα σημαντικότερα. Πόσες από εμάς δεν συγκινηθήκαμε όταν ιδίως είμαστε κορεσμένες και το ραδιόφωνο παίζει εκείνο το τραγούδι ύμνο στην οικοκυρά. Είμαι η Μέρη Παναγιωταρά. Δεν θα το πω όλο το τραγούδι, δεν έχει και μερικές κακές λέξεις. Μια εργαζόμενη μητέρα, μια καλή νοικοκυρά. Βλέπετε λίγο, το καλή νοικοκυρά έχει ηρωνία μέσα. Δεν είμαι τίποτα το special, το καταπληκτικό. Είμαι αυτό που λέμε δείγμα τυπικό. Έτσι θα το δεις, αν δεις την τελετουργία, την τελετή, την λειτουργία, μόνο χωρίς να δεις τον καθεδρικό. Πολυμηχάνημα λοιπόν η κάθε γυναίκα και ακούραστο. Υπάρχουν μέρη στον κόσμο που οι κουλτούρες τους ισορροπούν, γιατί οι γυναίκες ανέλαβαν όλο το βάρος. Επισκέφθηκα τα χωριά της Τόνια, είναι πάνω στις Ποντικές Άλπεις. Ακούστε τι ωραία που ακούνε, στον Πόντο είναι βασικά. Ποντικές Άλπεις. Έτσι τα λέμε, δεν φταίμε εμείς που ήμασταν από τις Ποντικές Άλπεις. Λοιπόν, επισκέφθηκα αυτά τα χωριά της Τόνια. Εκεί οι γυναίκες δουλεύουν, ενώ οι άνδρες μιλάνε και λύνουν μάλλον τα παγκόσμια ζητήματα. Δεν είδα ούτε μία γυναίκα όρθια, δεν ξέρω πόσο ψηλές είναι, ήταν όλες χυμένες ή στα χωράφια ή στο δρόμο κουβαλώντας το βάρη διπλάσια και τριπλάσια από τον πόη τους. Οι άνδρες του χωριού, οι σοφοί, ήταν καλοντημένοι, καλοβαλμένοι και με πολύ κέφι. Ήταν πάρα πολύ φιλόξενοι μαζί. Μήπως όμως, αυτό είναι, ξέρετε, αυτά γίνονται για να καταλαβαίνουμε αυτά που δεν μπορούμε να δούμε, η υπερβολή. Μήπως και εδώ δεν επομίστηκε όμως η γυναίκα φορτία για τα οποία δεν ήταν αρκετή. Δεν είπα ικανή, είπα αρκετή. Και συχνά καταραίει η ισορροπία της γιατί δεν άντεξε. Να είναι όλα σε έλεγχο, γελισμένα, στρωμένα, φροντισμένα, και να πρέπει να απολογηθεί πάντα για τις ελλείψεις, και υπάρχει ένας άγραφος νόμος να ξεχάσει τον εαυτό της. Αυτό το ζητάνε ακόμη και οι μαμάδες μας από εμάς. Αυτό το κάνει ήδη από μόνη της, αλλά αν τον παραμελήσει κιόλα λίγο, τότε και έχει προσφέρει και έχει και την εικόνα, Να παραμελήσω όμως τι? Το ναό του Θεού είναι ανισόρροπο. Να περνάς με λάδι τα έπιπλα, αλλά χρόνος μηδέν για λίγη κρεμούλα σε αυτές τις φτέρνες που σκάσαν από την ορθοστασία. Να φορτίζω το επαναφορτιζόμενο σκουπάκι για να είναι έτοιμο εκεί για να κάνει τη δουλειά του. Εμένα όμως δεν με επαναφορτίζω. Και πάντα θα υπάρχουν φωνές που θα προσπαθήσουν να καθορίσουν πού πρέπει να είναι η ισορροπία μας. Αυτό να το θυμόμαστε πάντα όταν περνάμε δύσκολα, γιατί έχουμε μια φωνή που μέσα μας αρχίζει μια κουβέντα, ότι είναι κάποιες άλλες φωνές στις οποίες απαντάμε. Να θυμάμαι λοιπόν ποιος με ξέρει, ποιος είναι ο πατέρας μου, τίνος ποίημα είμαι. Δεν είναι υπέροχο? Αυτού ποίημα είμαστε. Τι ζητάει από μένα? Ναός του είμαι. Είμαι. Ζούμε τις ζωές μας αναλυσκόμενες σε νοερές συζητήσεις που είπα προηγουμένως. Ουσιαστικά αυτά που μας φέρνουν τις δυσκολίες είναι γιατί απαντάμε σε πράγματα που δεν τα ακούσαμε και όλα τα αισθανόμαστε εκεί. Νοερές συζητήσεις. Ξέρουμε ότι μας αμφισβητούν και απαντάμε απολογούμενες. Μήπως και πάψουν να μας αμφισβητούν? Να θυμόμαστε. Τίνος ποίημα είμαστε. Εκείνος δεν μας αμφισβήτησε ποτέ. Έλθετε. Ελάτε. Απολογούμεθα συνέχεια.
Ζούμε τις ζωές μας κρύβοντας τα πινέλο μας και τα χρώματά μας πολλές φορές, μήπως και ενοχλήσουμε. Δεν ήταν όμως το σχέδιό του η εξουθένωσή μας, αλλά μας έπλασε ο Κύριος για να ευδοκιμήσουμε. Όπως ο σκοπός κάθε δέντρου είναι να φέρει καρπό. Γι' αυτό μας έπλασε. Αυτός είναι, λέει, που ανυψώνει το κεφάλι μου, λέει ο ψαλμοδός. Κατεβάσαμε το κεφάλι γιατί ίσως έτσι μας αποδεχτούν. Αυτό όμως δεν είναι ταπείνωση. Αυτό είναι ήττα. Και ήττα όχι απέναντι στους άλλους που μας αμφισβητούν, απέναντι σε αυτόν που αμφισβητεί την αξία μας, στον εχθρό της ψυχής. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι είναι εκεί και είναι πίσω από όλα. Και είναι και πίσω από τις σαχλαμάρες, συγγνώμη λέξη, που θα πω εγώ για οποιαδήποτε από εσάς που θα θέλω να καθορίσω τη ζωή της, τον τρόπο της κλπ. Είναι υπόγεια πράγματα αυτά, αλλά κανείς δεν μπορεί να πει εγώ αυτό δεν το έκανα ποτέ. Δεν χρειάζεται λοιπόν να προσποιούμεθα ταπείνωση, απλά να περπατάμε κάτω από την κρατεά χείρα του Θεού. Δεν είναι τυχαίο που το βάζει το κρατεά, για να θυμηθούμε. Γνωρίζοντας την αγάπη του και την ελευθερία του. Είναι ανισόρροπο να είμαι κόρη του υψίστου και να ζω μίζερα. Αυτός λέει ότι κτιστήκαμε για να κάνουμε έργα καλά, τα οποία προετοίμασε ο Κύριος για μας. Η γνωστή Λίλια Στρότερ, όσοι είναι του Βορείου Συνεδρίου που πηγαίνουν, έχουμε μιλήσει πολλές φορές για αυτήν, έζησε το 1800 κάτι. Γόνος ευκατάστατης οικογένειας της Αγγλίας, με τεράστιο ταλέντο στη ζωγραφική, με πολλές δυνατότητες για τη ζωή της, έδωσε την καρδιά της στον Χριστό όταν ήταν νέα και με το που έδωσε την καρδιά της αμέσως ένιωσε και την κλίση του να τον υπηρετήσει. Αυτό φαινόταν πολύ κουφό για την κοινωνική της τάξη. Εντάξει, είπαμε να δώσεις την καρδιά σου στον Χριστό, να άρχισε στις εκκλησίες, αλλά πού πας? Ο Ράσκιν, ένας γνωστός ζωγράφος, το λέω σαν να το ξέρω, και καλλιτέχνης, είπε για αυτήν ότι θα μπορούσε να γίνει η μεγαλύτερη ζωγράφος της εποχής της εν ζωή και να κάνει αθάνατα έργα. Την παρότρινε μάλιστα να δοθεί στην τέχνη, μετά από αυτό, να αφοσιωθεί πλήρως. Γράφει λοιπόν η Λίλιας: μετά από προσευχή μου έγινε ολοφάνερο πως δεν μπορώ να δοθώ στη ζωγραφική και να συνεχίσω να ζητώ πρώτον τη Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη Του. Πάτησε πάνω στο λόγο, αυτή ισορροπούσε στην κλίση. Αφοσιώθηκε λοιπόν στην κλίση της, που ήταν να εφοδιάσει τον εαυτό της με πολύ λόγο, με πολύ αγάπη για την Ιεραποστολή, και μετά από λίγα χρόνια πήγε στην Αλγερία της Αφρικής ως Ιεραπόστολος για να πάει τα καλά νέα της βασιλείας του. Δεν ήταν εύκολο, γιατί ο κοινωνικός περίγυρος δεν συμφωνούσε με αυτό το πράγμα, γιατί δεν ήταν σοφό μια γυναίκα να πάει στην Αλγερία μόνη της, χωρίς να ξέρετε μία λέξη για να επικοινωνήσει. Όταν πήγε εκεί και άρχισε να υπηρετεί, συνέχισε όμως να βρίσκει την ισορροπία της στη ζωγραφική. Ζωγράφιζε λοιπόν και εκφραζόταν μέσα από το ταλέντο της. Έχουμε θαυμάσιες ζωγραφιές της, με καταπληκτική λεπτομέρεια και με απίστευτη ευαισθησία. Ζωγράφιζε καθώς υπηρετούσε τους σκοπούς της Βασιλείας με τέτοια ελευθερία που έχουν μόνο αυτοί που δεν έχουν να χάσουν τίποτα, επειδή δεν έχουν να κρατήσουν τίποτα. Αυτή ήταν η ισορροπία της. Μπορούμε, έλεγε η ίδια, να κάνουμε τα πάντα όσο έχουμε τον Θεό. Ζωγράφιζε λοιπόν και κρατούσε ημερολόγιο. Έχουμε μερικά από τα ημερολόγια τα οποία θα είχαν χαθεί όλα, αλλά
μία γυναίκα πήγε στο σπίτι εκεί που ήταν εγκαταλειμμένο και άρχισε, ο Θεός έβαλε στην καρδιά της να μαζεύει αυτά τα χαρτιά που ήταν κάτω στο πάτωμα. Φανταστείτε ότι δεν καταστράφηκε, μας έμεινε μόνο. Γράφει λοιπόν στις 9 Ιουλίου του 1907. Σήμερα μια μέλισσα με παρηγόρησε και με ενθάρρυνε. Μέσα στην ατελείωτη δουλειά μας και στην ανησυχία μου όσον αφορά την αποτελεσματικότητά μας, καθώς η δουλειά μας είναι άπειρη και δεν προχωράει, ούτε φαίνεται να ολοκληρώνεται, είναι λες και μόνο αγγίζουμε τις ψυχές και μετά τις αφήνουμε. Αυτό όμως ακριβώς έκανε η μέλισσα και μιλάω μεταφορικά, έγραφε η Λίλιας. Πετούσε πάνω από τα άνθη της βατομουριάς, απλά αγγίζοντας τα άνθη εδώ και εκεί, με επιμέλεια, αλλά χωρίς να το συνειδητοποιεί, άφηνε πίσω ζωή, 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 με κάθε άγγιγμα, καθώς άφηνε τη γύρι εκεί από όπου θα μεταφερόταν στο σωστό σημείο. Δεν ξέρει ποιο είναι το σωστό σημείο η μέλισσα. Είμαστε λοιπόν σαν τις μέλισσες. Έχουμε τη δυνατότητα να φέρουμε ζωή. Η Λίλια Στρότερ, δεν δικάμε, έτσι. Ο Θεός και οι αιωνιώτης θα κάνουν το έργο της ζωής, αλλά χρειάζεται τις απλές, τις τυχαίες μέλισσες. Η Λίλια ήξερε λοιπόν να παρατηρεί την ομορφιά γύρω της και να διδάσκεται από αυτό. Και είναι καλό και για μας να εξασφαλίσουμε, δεν θα μας τύχει, εμείς πρέπει να το εξασφαλίσουμε, χρόνο για να παρατηρούμε την ομορφιά γύρω μας. Η ζωή μας γεμίζει με διαφορετικά πράγματα και όλες οι εποχές δεν είναι απαραίτητα όμορφες. Οι άνθρωποι όμως που στέκονται με δέος μπροστά στην ομορφιά, ακόμη και στην πιο άσχημη μέρα τους, και μπορούν να την απολαύσουν, αλλά λέει, δεν το λέω εγώ, κάποιος ψυχολόγος κλπ, ότι αυτοί οι άνθρωποι διατρέχουν λιγότερο από τον κίνδυνο κατάθλιψης, γιατί η φύση από μόνη της μπορεί να σου διδάξει πράγματα. Σαν τη μέλισσα λοιπόν η παρουσία μας αγγίζει τους διάφορους ρόλους μας και φέρνει ζωή. Ένα υφαντό, διαφορετικές συκλωστές, ο κάθε ρόλος μας, αλλά δεν είναι ανάγκη να κάνουμε κουβάρια γύρω και να μας πνίξουν. Υφαίνουμε, και μ' αρέσει αυτή η λέξη που έχουμε στα ελληνικά, συνυφασμένες. Γιατί αυτή η συνύφανση φέρνει και την ομορφιά. Δημιουργεί πουλιά στο υφαντό και δημιουργεί καρό και δημιουργεί λουλούδια και δημιουργεί γεωμετρικά σχήματα, η συνύφανση. Μα θα αντέξει, θα ισορροπήσει η γυναίκα. Όσο ξέρει ότι μπορεί και να πέσει, θυμάστε, θα μπορεί να ισορροπεί. Έχουμε την ιστορία του Χριστού, εκεί που όταν επισκέφθηκε το σπίτι του Λαζάρου, του φίλου του. Έχει δύο αδερφές, τις θυμόμαστε, η Μάρθα και η Μαρία, γνωστή ιστορία, δεν ξέρω αν ποτέ το ξεπεράσατε εσείς, το ότι ποια ήταν η αγαθή μερίδα, αλλά εκεί έχουμε μία απώλεια ισορροπίας. Η μια τρέχει με άδειο ντεπόζιτο. Έχει εκνευριστεί και έχει καταγχωθεί και μη μου την κατηγορείτε, γιατί θα τα πάρετε μαζί μου. Η άλλη κάθεται και γεμίζει μπαταρίες που δεν τις έχει εξαντλήσει. Αυτή που απολαμβάνει, λέει ο Κύριος, έχει επιλέξει την αγαθή μερίδα. Το δικό μου όμως το άλοθη είναι εις τον ετούντα παρασού μη αρνηθείς. Έτσι δεν δείτε. Τρέχω λοιπόν για να μην αρνηθώ σε αυτόν που αιτεί από μένα. Μήπως όμως το να τρέχω είναι η ανάγκη μου, χωρίς την οποία δεν έχω ταυτότητα. Μα ποιο
είναι το σημαντικότερο. Ποια είναι η αγαθή μερίδα? Εύκολα μπορεί να είναι τροπή μπαλάντσα. Το ένα είναι άχαρο καθήκον και το άλλο είναι πνευματικό της, πνευματικό έργο, γιατί και εκεί ανισορροπούμε, ξέρετε. Ήρθα μια κυρία που είχε πολύ χιούμορ και μου λέει, ήρθε, μαγειρεύανε κάπου, ήταν μέσα στον υδρότα, ήρθε, λέει, η τάδε αδελφή και είπε, σας ευχαριστούμε, εμείς προσευχόμαστε για σας. Και είπα εγώ, δεν μπορούσα να πλύνω το ταψάκι που ήταν εκεί. Μια διόρθωση λοιπόν που έκανε ο Χριστός στους Φαρισαίους. Κάνετε τάμα στο ναό για να απαλλαχθείτε από το καθήκον σας προς τον πατέρα σας. Τάμα, μια πνευματική λειτουργία. Η οικογένεια μας, μικρή ή μεγάλη, είναι δική μας και είναι εξίσου πνευματική με οποιοδήποτε πνευματικό έργο μέσα στην Εκκλησία. Υπάρχει ένα βιβλίο που λέγεται, ο τίτλος είναι πνευματικό, έχει πολύ περίεργο τίτλο, Μπουγάδα, Λειτουργία και η δουλειά των γυναικών. Ό,τι πρέπει, αυτό έπρεπε να διαβάσουμε και τίποτα άλλο. Μπουγάδα, Λειτουργία και η δουλειά των γυναικών. Ένα βιβλίο που δεν είναι μόνο για γυναίκες. Το βιβλίο μιλάει για τις καθημερινές ασχολίες τις δικές μας και εξηγεί πως όλες αυτές μας κρατάνε προσγειωμένες. Πρόνοια Θεού είναι και αυτό. Μας κρατάνε προσγειωμένες, αλλά συγχρόνως είναι εξίσου ιερές όπως η λειτουργία που τελείται σε ένα ναό και ο Θεός είναι εξίσου παρόν στην κανονική μας ζωή όπως είναι παρόν στη λειτουργία μέσα στο ναό. Δεν υπάρχει διαχωρισμός ανάμεσα στη δουλειά μας, στα καθήκοντά μας και στην πνευματική μας ζωή. Άραφος ο χιτών. Ο Brother Lawrence, ένας καρμελίτης μοναχός, έζησε το 1600, όσο πω πιο πίσω πάω, το 1680 περίπου, στο βιβλίο του, θα το πω στα αγγλικά, The Practice of the Presence of God, η εξάσκηση της παρουσίας του Θεού, μας ενθαρρύνει να μένουμε στην παρουσία του Θεού, όχι απαραίτητα με προσευχές καλοδιατυπωμένες, αλλά να μένουμε και να γευόμαστε την παρουσία Του και να μένουμε στην αγάπη Του, στην απλή καθημερινότητά μας. Μάλιστα μας διευκολύνει και μας δίνει και μια εξαιρετική μέθοδο και συμβουλή που είχε βρει για να πλησιάζει το Θεό και να μένει στην παρουσία Του. Λέει, να διεκπεραιώνει τις απλές δουλειές Του χωρίς να έχει στο νου Του τον ανθρώπινο έπαινο ή έγκριση. Και αυτό δεν είναι για να είναι ταπεινός, είναι για να ισορροπήσει. Μόνο έτσι ισορροπούμε. Θα το ξαναπώ, να διεκπεραιώνει τις απλές δουλειές του χωρίς να έχει στο νου του τον ανθρώπινο έπαινο ή την έγκριση. Ως εις τον Κύριο, λέει στο λόγο. Γαλάτας 1:10, διότι τώρα ανθρώπους πείθω ή τον Θεό, ή ζητάω να αρέσκω σε ανθρώπους, διότι αν ακόμη ίσχυον εις ανθρώπους, δεν ήθελον είστε δούλος Χριστού. Εφεσίους 6, οι δούλοι να επακούτε τους κυρίους σας με απλότητα καρδιάς, όσοι των Χριστών. Και μετά έχει δύο λέξεις που είναι καταπέλτης. Μη, το κρατάω στο κείμενο γιατί η μετάφραση λίγο μας τα αλλάζει. Μη κατ' οφθαλμοδουλία. Γινόμαστε δούλοι ουσιαστικά του τι βλέπει ο άλλος. Μη κατ' οφθαλμοδουλία ως ανθρωπάρεσκη. Έφυγε και αυτή η λέξη από το λεξιλόγιο μας. Ευτυχώς που υπάρχει. Αλλώς δούλοι του Χριστού, εκπληρούντες το θέλημα του Θεού εκ ψυχής. Κρατήστε τη λέξη εκ ψυχής. Ό,τι κάνουμε λοιπόν είναι για το Θεό. Όταν ζεις στην παρουσία σου, στην παρουσία Του, τότε ό,τι κάνεις είναι Άγιο και είναι για τη δόξα Του. Συνιστηρανίτες, ο Brother Lawrence, έτσι, είναι για τη δόξα Του. Μαζεύεις βατόμουρα, είναι για τη δόξα Του.
Όταν όμως δεν ζούμε στην παρουσία του, τότε τρέχουμε για να είμαστε συνεπείς. Και εκεί ανισορροπούμε στον ανταγωνισμό και στην αντιζηλία. Μπορώ να ρισκάρω, η ερώτηση σε μένα, να καθίσω στα πόδια του σαν τη Μαρία? Να μην δει κανείς τι μπορώ να κάνω για εκείνο? Άλλη μία σκέψη του Brother Lawrence. Δεν θα έπρεπε να κάνουμε μικρά πράγματα για την αγάπη του Θεού, ο οποίος δεν λαμβάνει υπόψη το μέγεθος του έργου, αλλά την αγάπη με την οποία εκτελείται. Τι είπε? Εκ ψυχής. Και εδώ διάβασα πρόσφατα μία έρευνα που έλεγε ποιο είναι το μυστικό για να πετύχεις οτιδήποτε σε μια δουλειά, σε ένα project. Δεν ήταν πνευματικό η ανάρτηση, δεν ήταν πνευματική. Και έλεγε ένας είναι ο παράγοντας όλα, ο καθοριστικός. Να γίνεται με πάθος. Δηλαδή ό,τι κάνεις, αυτό να το κάνεις με πάθος. Αν το κάνεις με πάθος θα το κάνεις καλά. Αν δεν ζούμε στην παρουσία του και αν δεν το κάνουμε για την αγάπη του, τότε εξασκούμε απλά θρησκεία. Ανισόρροπο πράγμα η θρησκεία. Να πετάξουμε από πάνω μας την πατίνα της θρησκευτικότητας, η οποία έχει το μέγεθος εκείνου του βάρους που κουβαλάνε οι γυναίκες στη στόνια. 3 φορές τον πόη μας είναι η θρησκευτικότητά μας. Και να ζήσουμε αληθινές ανθρώπινες ζωές, να ζήσουμε ζωές σωτηρίας. Διάβασα και επιβεβαίωσα ότι η λέξη για τη σωτηρία στα εβραϊκά είναι η λέξη χώρος. Πήρα τον πειμένα μου, λέω, είναι έτσι, γιατί μου άρεσε σαν σκέψη. Λέει έτσι είναι. Να μπεις σε μεγαλύτερο χώρο. Και σκεφτείτε που είμαστε, στη στενοχώρια, στενός ο χώρος. Βγαίνουμε στη σωτηρία, στον ευρύ χώρο. Εν στενοχωρία με πλάτινας, λέει στο λόγο του, τι ο υπέροχο, Μας πνίγει η καθημερινότητα. Δέστε με τα μάτια του Θεού. Η Άγια Ρουτίνα. Αυτό είναι κάτι που το λέμε με Τερέα συχνά. Γιατί όταν αλλάξει καμιά φορά είναι και τραγική. Όσα μας τριμώχνουν σώζονται. Τι κάνουν? Συγχωρούνται, μπαίνουν σε άλλο χώρο, πιο ευρύ. Ο Κύριος δεν είχε πρόβλημα στη γη να βρεθεί με τις πόρνες, με τους τελώνες ή να πάει στο ναό. Τα θεωρούσε το ίδιο. Μάλιστα λιγότερο χρόνο ξόδεψε στο ναό. Έφερνε όμως μαζί του τον χώρο, τη σωτηρία και για τους άλλους. Θυμάστε εκείνη τη γυναίκα που του τη φέρανε, αυτή που θέλει να δημιουργήσει και ήθελαν και αυτός να συμφωνήσει, για πότε έκανε χώρο γύρω της. Ο αναμάρτητος πρώτος στο λίθο βαλέτο. Και άρχισαν να φεύγουν ένας-ένας. Καταλαβαίνετε τι χώρος δημιουργήθηκε γύρω της. Ήταν η αρχή της σωτηρίας της. Η παρουσία του Κυρίου ήταν λυτρωτική. Εμείς όπου και να είμαστε, ό,τι και να κάνουμε, είμαστε, περίεργο, είμαστε η ενσάρκωση της παρουσίας Του. Όχι εγώ, μα ο Χριστός που ζει μέσα μου. Είμαστε ο ναός Του. Ζούμε ταπεινά, αλλά ξέρουμε ποιος κατοικεί μέσα μας. Τα πάντα δίναμε, και να περισσεύουμε και να στερούμε. Είτε λοιπόν τρώγεται, είτε πίνετε, κάντε το για τη δόξα μου. Ισορροπία, Λουκάς 6. Γιατί με προσφωνείτε Κύριε, Κύριε, και δεν εφαρμόζετε αυτά που σας λέω? Όποιος έρχεται σε μένα, δεν λέει και δεν κάνει τα αφιερώματα και δεν κάνει θυσίες και δεν κατάματα κλπ. Όποιος έρχεται σε μένα και ακούει τα λόγια μου και τα εφαρμόζει, θα σας δείξω με ποιον μοιάζει. Και τους λέει την παραβολή. Μοιάζει με έναν που για να χτίσει το σπίτι του έσκαψε βαθιά και έβαλε θεμέλια πάνω σε ένα βράχο.
Έτσι όταν έγινε πλημμύρα και έπεσαν ποτάμι τα νερά πάνω στο σπίτι, δεν μπόρεσαν να το σαλέψουν, γιατί είχε θεμελιωθεί πάνω στο βράχο. Αντίθετα, το ξέρετε, απλά το λέω για να το... όλα τα ξέραμε αυτά που είπα, να τα θυμηθούν. Αυτός που ακούει τα λόγια μου και δεν τα εφαρμόζει, μοιάζει με έναν που έκτισε το σπίτι του πάνω στην άμμο χωρίς θεμέλια. Μόλις έπεσαν ποτάμι τα νερά πάνω στο σπίτι, γκρεμίστηκε. Όταν χάνουμε την ισορροπία μας, τι παθαίνουμε? Γκρεματσαγιζόμαστε. Γκρεμίστηκε και η ζημιά που έπαθε ήταν μεγάλη. Να μένουμε ήσυχες. Έχει μια κούπα πίσω. Be still. Να μείνεις ήσυχος. Και να γνωρίζουμε ότι αυτός που κατοικεί μέσα μας είναι ικανός να μας κρατήσει. Ακούστε τη λέξη. Εις το δυνάμει να σας κρατήσει απτέστος. Έχει τη λέξη πτώση. Δεν είναι υπέροχο? Σε αυτό που μπορεί να μας κρατήσει σε ισορροπία. Σε κάτι που χάνεται ανα πάσα στιγμή. Η δόξα και μεγαλοσύνη, κράτος και εξουσία. Σε ισορροπία σε όλες τις λειτουργίες μας. Η ζωή μας είναι ιερή όταν εξασκούμεθα στην παρουσία Του. Εμείς είμαστε ιερός ναός, καθεδρικός, με το Θεό εύχομαι να κάθεται στο θρόνο. Και κάτι που δεν ήθελα να το πω, αλλά αισθάνομαι ότι πρέπει να το πω. Όταν τελειώνει η ιστορία, η βεβήλωση του ναού γίνεται από τον Αντίχριστο που πηγαίνει και κάθεται στο θρόνο. Να θυμηθούμε πόσο σημαντικό είναι. Δεν είναι optional που λέμε προαιρετικό να κάθεται ο Χριστός ή όποιος να είναι. Χωρίς αυτό ήταν η βεβήλωση. Να προσευχηθούμε. Σε ευχαριστούμε, Πατέρα, γιατί Εσύ είσαι το θέλει και το ενεργεί. Γιατί όλα από Σένα ξεκινάνε. Με Σένα τελειώνουν. Εσύ είσαι το Α και το Ω. Και τώρα φέρνουμε τους εαυτούς μας σε Σένα. Ο ναός αυτός είναι δικός Σου. Γέμισέ τον με το πνεύμα Σου. Αμήν.